Θέλετε να αυξήσετε την αλληλεπίδρασή σας στα social media? Σήμερα θα μοιραστώ μαζί σας αποδεδειγμένες στρατηγικές για Instagram, Facebook, X και TikTok. Μείνετε μέχρι το τέλος για να μάθετε όλα τα μυστικά. Το περιεχόμενο είναι το κλειδί. Ακολουθήστε αυτά τα tips για να δημιουργήσετε αναρτήσεις που θα τραβήξουν την προσοχή. Χρησιμοποιήστε υψηλής ποιότητας εικόνες, βίντεο και ελκυστικά captions. Στο TikTok χρησιμοποιήστε trending ήχους και challenges. Η αλληλεπίδραση δεν είναι μονόδρομος. Πώς να διατηρήσετε ενεργούς τους followers σας? Απαντήστε σε σχόλια, DM, δημιουργήστε polls και κάντε live videos. Στο TikTok απαντήστε σε σχόλια με βίντεο για περισσότερη αλληλεπίδραση. Trending hashtags βοηθούν να αυξήσετε την απήχησή σας. Η σωστή ώρα ανάρτησης μπορεί να κάνει διαφορά. Instagram 6 με 9, Facebook 12 με 3 και 6 με 8, X 8 με 10 και 6 με 9, TikTok 7 με 11. Βρείτε micro-influencers, διοργανώστε διαγωνισμούς και συμμετέχετε σε trends. Είστε έτοιμοι για περισσότερη αλληλεπίδραση? Ακολουθώντας αυτές τις στρατηγικές, θα δείτε άμεσα αποτελέσματα στην αλληλεπίδρασή σας στα social media. Δοκιμάστε τες και γράψτε στα σχόλια ποια δουλεύει καλύτερα για εσάς. Ακολουθήστε μας για περισσότερα social media tips και κάντε share το βίντεο αν σας βοήθησε. Μην ξεχάσετε να κάνετε like, εγγραφή στο κανάλι και να ενεργοποιήσετε τις ειδοποιήσεις για περισσότερα social media hacks.